Κι άμα δεν ήμουν εδώ, τότε πες μου που θα ήμουν σήμερα. Αν δεν έπαιρνα τότε το δύσκολο δρόμο, για ποια κατορθώματα απόψε θα μίλαγα. Κι αν δεν ήταν αυτά τα τετράδια, για πες μου τα μέσα μου που θα τα ξέσπαγα. Κι αν δεν είχα πονέσει, δεν είχα αποτύχει στην κόλλα, με αυτή τι θα έγραφα. Αν δεν είχαμε νιώσει την ήττα, ποιες νίκες απόψε μαζί θα γιορτάζαμε. Κι αν δεν είχαμε λείψει για χρόνια, ποιοι θα μας περίμεναν, ποιοι θα μας ψάχνανε. Αν δεν είχαμε βιώσει το τέλμα της πίκρες εκείνα τα κρύα απογεύματα. Ό,τι κι αν γράφαμε, ό,τι κι αν λέγαμε, θα ηχογραφούσαμε. Κι αν δεν είχαμε νιώσει παρήσακτη δίπλα σ' ανθρώπους δικούς μας στη γύρα μας. Αν δεν μας κάναν λόγια και μάτια να νιώθουμε ξένοι στα ίδια τα σπίτια μας. Πες μου ποιος θα άκουγε σήμερα, πώς τραγουδιέται η αλήθεια μας. Ποιος θα έχει αυτιά για να ανοίξει και χέρια για να κρεμαστεί από τα χείλια μας. Κι αν δεν ήταν τα μάτια της μάνας μου μέσα στην άδεια καρδιά μου, τι θα είχα. Κι αν δεν ήταν τα λόγια του πατέρα μου να με κράτησουν λίγο πριν σπάσω στα βράχια. Αν δεν μου ρίχνες ψίχουλα στο δρόμο όταν σου λέγα σε με να προχωρήσω. Πώς θα θυμόμουν το δρόμο σε εκείνα που αγάπησα πιο δυνατός. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα έρχονταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο το τίποτα. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα έρχονταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο το τίποτα. Κι αν δεν ήταν αυτά τα βουνά, τότε πες μου το που θα περπάταγα. Κι αν δεν μίλαγα με τα πουλιά ελευθερία, από ποιον τι σημαίνει θα μάθαινα. Αν δεν ζούσα σε αυτά τα κατσάβραχα, σε αυτά τα μέρη τα πόμερα που τόσο αγάπησα, πώς θα είχα μάθει να γίνω με βράχος στα δύσκολα και να εκδικούμε. Κι αν δεν είχα στα χέρια μου πέτρες και λάσπες και χιόνια και αγκάθια και χώματα. Αν δεν τα βάζα όλα στο μαύρο στο κόκκινο, πώς θα εκτιμούσα τα χρώματα. Κι αν είχα αυτιά για να ακούσω τα σάλια που φτύνουν του κόσμου τα στόματα, ένας ακόμη θα ήμουν γεμάτος με φόβους και με ανεκπλήρωτα όνειρα. Κι άμα δεν γέμιζα θλίψη και απόγνωση τότε μπροστά στα χαλάσματα. Αν δεν μου μίλαγες που θα είχα βρει θάρρος από το μηδέν να ξανάρχιζα. Κι αν δεν γελούσες με δράσος και πείσμα και στένος μπροστά στην επάρατο, πώς θα είχα μάθει για ανθρώπους που στέκονται όρθιοι και περιγελάνε το θάνατο. Κι άμα δεν σε έφερνε δίπλα μου πριν το ξημέρωμα εκείνος ο Αύγουστος, πώς θα κοιτούσα το χθες μου και θα έλεγα ποιος είναι αυτός ο άγνωστος. Πώς θα ψαχούλευα μες στην καρδιά μου και σήμερα θα νιώθα πάμπλουτος. Πώς θα εκτιμούσα εκείνα που έχω και πώς θα γινόμουν καλύτερος άνθρωπος. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα έρχονταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο το τίποτα. Κι άμα δεν ήμουν εδώ, τότε πες μου που θα ήμουν σήμερα. Αν δεν έπαιρνα τότε το δύσκολο δρόμο, για ποια κατορθώματα απόψε θα μίλαγα. Κι αν δεν ήταν αυτά τα τετράδια, για πες μου τα μέσα μου που θα τα ξέσπαγα. Κι αν δεν είχα πονέσει, δεν είχα αποτύχει στην κόλλα, με αυτή τι θα έγραφα. Αν δεν είχαμε νιώσει την ήττα, ποιες νίκες απόψε μαζί θα γιορτάζαμε. Κι αν δεν είχαμε λείψει για χρόνια, ποιοι θα μας περίμεναν, ποιοι θα μας ψάχνανε. Αν δεν είχαμε βιώσει το τέλμα της πίκρες εκείνα τα κρύα απογεύματα. Ό,τι κι αν γράφαμε, ό,τι κι αν λέγαμε, θα ηχογραφούσαμε. Κι αν δεν είχαμε νιώσει παρήσακτη δίπλα σ' ανθρώπους δικούς μας στη γύρα μας. Αν δεν μας κάναν λόγια και μάτια να νιώθουμε ξένοι στα ίδια τα σπίτια μας. Πες μου ποιος θα άκουγε σήμερα, πώς τραγουδιέται η αλήθεια μας. Ποιος θα έχει αυτιά για να ανοίξει και χέρια για να κρεμαστεί από τα χείλια μας. Κι αν δεν ήταν τα μάτια της μάνας μου μέσα στην άδεια καρδιά μου, τι θα είχα. Κι αν δεν ήταν τα λόγια του πατέρα μου να με κράτησουν λίγο πριν σπάσω στα βράχια. Αν δεν μου ρίχνες ψίχουλα στο δρόμο όταν σου λέγα σε με να προχωρήσω. Πώς θα θυμόμουν το δρόμο σε εκείνα που αγάπησα πιο δυνατός. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα έρχονταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο το τίποτα. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα έρχονταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο το τίποτα. Κι αν δεν ήταν αυτά τα βουνά, τότε πες μου το που θα περπάταγα. Κι αν δεν μίλαγα με τα πουλιά ελευθερία, από ποιον τι σημαίνει θα μάθαινα. Αν δεν ζούσα σε αυτά τα κατσάβραχα, σε αυτά τα μέρη τα πόμερα που τόσο αγάπησα, πώς θα είχα μάθει να γίνω με βράχος στα δύσκολα και να εκδικούμε. Κι αν δεν είχα στα χέρια μου πέτρες και λάσπες και χιόνια και αγκάθια και χώματα. Αν δεν τα βάζα όλα στο μαύρο στο κόκκινο, πώς θα εκτιμούσα τα χρώματα. Κι αν είχα αυτιά για να ακούσω τα σάλια που φτύνουν του κόσμου τα στόματα, ένας ακόμη θα ήμουν γεμάτος με φόβους και με ανεκπλήρωτα όνειρα. Κι άμα δεν γέμιζα θλίψη και απόγνωση τότε μπροστά στα χαλάσματα. Αν δεν μου μίλαγες που θα είχα βρει θάρρος από το μηδέν να ξανάρχιζα. Κι αν δεν γελούσες με δράσος και πείσμα και στένος μπροστά στην επάρατο, πώς θα είχα μάθει για ανθρώπους που στέκονται όρθιοι και περιγελάνε το θάνατο.
Κι άμα δεν σε έφερνε δίπλα μου πριν το ξημέρωμα εκείνος ο Αύγουστος. Πως θα κοιτούσα το χθες μου και θα έλεγα ποιος είναι αυτός ο άγνωστος. Πως θα ψαχούλευα μες στην καρδιά μου και σήμερα θα νιώθα πάμπλουτος. Πως θα εκτιμούσα εκείνα που έχω και πως θα γινόμουν καλύτερος άνθρωπος. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα ερχόταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο τίποτα. Κι άμα δεν ήμουν εδώ, τότε πες μου που θα ήμουν σήμερα. Αν δεν έπαιρνα τότε το δύσκολο δρόμο, για ποια κατορθώματα απόψε θα μίλαγα. Κι αν δεν ήταν αυτά τα τετράδια, για πες μου τα μέσα μου που θα τα ξέσπαγα. Κι αν δεν είχα πονέσει, δεν είχα αποτύχει στην κόλλα με αυτή, τι θα έγραφα. Αν δεν είχαμε νιώσει την ήττα, ποιες νίκες απόψε μαζί θα γιορτάζαμε. Κι αν δεν είχαμε λείψει για χρόνια, ποιοι θα μας περίμεναν, ποιοι θα μας ψάχνανε. Αν δεν είχαμε βιώσει το τέλμα της πίκρες εκείνα τα κρύα απογεύματα. Ό,τι κι αν γράφαμε, ό,τι κι αν λέγαμε, θα ηχογραφούσαμε. Κι αν δεν είχαμε νιώσει παρήσακτη δίπλα σ' ανθρώπους δικούς μας στη γύρα μας. Αν δεν μας κάναν λόγια και μάτια να νιώθουμε ξένοι στα ίδια τα σπίτια μας. Πες μου ποιος θα άκουγε σήμερα, πώς τραγουδιέται η αλήθεια μας. Ποιος θα έχει αυτιά για να ανοίξει και χέρια για να κρεμαστεί από τα χείλια μας. Κι αν δεν ήταν τα μάτια της μάνας μου μέσα στην άδεια καρδιά μου, τι θα είχα. Κι αν δεν ήταν τα λόγια του πατέρα μου να με κράτησουν λίγο πριν σπάσω στα βράχια. Αν δεν μου ρίχνες ψίχουλα στον δρόμο όταν σου λέγα σε με να προχωρήσω. Πώς θα θυμόμουν το δρόμο σε εκείνα που αγάπησα πιο δυνατό. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα ερχόταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο το τίποτα. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα ερχόταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο το τίποτα. Κι αν δεν ήταν αυτά τα βουνά, τότε πες μου το που θα περπάταγα. Κι αν δεν μίλαγα με τα πουλιά ελευθερία, από ποιον τι σημαίνει θα μάθαινα. Αν δεν ζούσα σε αυτά τα κατσάβραχα, σε αυτά τα μέρη τα πόμερα που τόσο αγάπησα, πώς θα είχα μάθει να γίνω με βράχο στα δύσκολα και να εκδικούμε. Κι αν δεν είχα στα χέρια μου πέτρες και λάσπες και χιόνια και αγκάθια και χώματα. Αν δεν τα βάζα όλα στο μαύρο στο κόκκινο, πώς θα εκτιμούσα τα χρώματα. Κι αν είχα αυτιά για να ακούσω τα σάλια που φτύνουν του κόσμου τα στόματα, ένας ακόμη θα ήμουν γεμάτος με φόβους και με ανεκπλήρωτα όνειρα. Κι άμα δεν γέμιζα θλίψη και απόγνωση τότε μπροστά στα χαλάσματα. Αν δεν μου μίλαγες που θα είχα βρει θάρρος από το μηδέν να ξανάρχιζα. Κι αν δεν γελούσες με θράσος και πείσμα και στένος μπροστά στην επάρατο, πώς θα είχα μάθει για ανθρώπους που στέκονται όρθιοι και περιγελάνε το θάνατο. Κι άμα δεν σε έφερνε δίπλα μου πριν το ξημέρωμα εκείνος ο Αύγουστος, πώς θα κοιτούσα το χθες μου και θα έλεγα ποιος είναι αυτός ο άγνωστος. Πώς θα ψαχούλευα μες στην καρδιά μου και σήμερα θα νιώθα πάμπλουτος. Πώς θα εκτιμούσα εκείνα που έχω και πώς θα γινόμουν καλύτερος άνθρωπος. Γιατί όσο για σκέφτηκα πάντα κατέληγα στο πουθενά και στο τίποτα. Κι αν δεν έβαζες πλάτη στα δύσκολα, το τέλος αυτό θα ερχόταν πιο γρήγορα. Γιατί αν δεν με τράβαγες τότε από το δρόμο, από το τζόγο, από το πιώμα, από τα γήπεδα, ίσως θα ήμουν σήμερα εκείνο που μίσησα, εκείνο τίποτα.